It's Greece. What happens in Ukraine as far as the weather is cold? Thank you. Okay. Follow me. Είμαστε έτοιμοι. Κύριε Πρόεδρε, με μεγάλη χαρά σας υποδέχομαι σήμερα στο Προεδρικό Μέγαρο. Η επίσκεψή σας στην Αθήνα καταδεικνύει τους ισχυρούς δεσμούς ανάμεσα στις χώρες μας σε μία περίοδο χρονική που είναι κρίσιμη τόσο για την πατρίδα σας στην Ουκρανία, όσο για την Ευρώπη και για τον κόσμο όλο. Вельми, шановний пане президенте, з великою радістю вітаю вас сьогодні у нашій президентській резиденції. Ваш сьогоднішній візит в Афіни підкреслює міцні стосунки, зв'язки між нашими країнами в дуже критичний період, як для України, так для Європи, так і для всього світу. Η χώρα μας, κύριε Πρόεδρε, από την πρώτη στιγμή της απρόκλητης και παράνομης ρωσικής εισβολής στην Ουκρανία, τάχθηκε με το μέρος σας, όπως και η υπόλοιπη Ευρώπη, όπως και οι υπόλοιπες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, στην προσπάθειά σας τη μεγάλη, στον αγώνα σας, για να αντιμετωπίσετε και να προστατεύσετε την εθνική σας κυριαρχία, την ελευθερία σας και την ειρήνη. З моменту самого початку російського вторгнення в Україну, російської агресії проти України, Греція разом з європейськими партнерами, разом з Європою, з Європейським Союзом підтримує, стала на бок України, підтримує вашу батьківщину на всіх рівнях в її боротьбі за суверенітет та територіальну цілісність України. Γι' αυτό και η βοήθειά μας αυτά τα περίπου 4 χρόνια της δοκιμασίας της χώρας σας, μαζί με τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, εξελίχθηκε σε όλα τα δυνατά επίπεδα, στο πολιτικό, στο διπλωματικό, στο οικονομικό, στο στρατιωτικό, στο ενεργειακό και στο ανθρωπιστικό.
І хочу вас запевнити, пане президенте, що наша країна ось уже протягом 4 років разом з Європейським Союзом перебуває на боці українського народу в його боротьбі за захист його кордонів. І разом ми підтримуємо вас на рівнях таких як політичний рівень, військовий рівень, енергетичний та гуманітарний рівень разом з європейськими партнерами. Η στάση μας αυτή, κύριε Πρόεδρε, υπαγορεύτηκε από την προσήλωσή μας, όπως πρέπει, στο χάρτη των Ηνωμένων Εθνών και την αφοσίωσή μας και την υπεράσπισή μας στο διεθνές δίκαιο, τα οποία στην περίπτωση της Ουκρανίας και της ρωσικής εισβολής παραβιάστηκαν βάναυσα. І ця наша позиція, пане президенте, є наслідком того, що наша країна непохитно підтримує та поважає хартію Організації Об'єднаних Націй та міжнародне право, яке було порушене російським вторгненням в Україну. Η στάση μας όμως, κύριε Πρόεδρε, υπαγορεύτηκε και από κάτι άλλο πολύ σημαντικό για μας και πολύ βαρύ, από το τραύμα της Κύπρου, από το γεγονός ότι η Κύπρος έχει υποστεί ανάλογο χτύπημα. Η Κύπρος τελεί υπό στρατιωτική εισβολή και κατοχή της Τουρκίας εδώ και δεκαετίες, έχει καταληφθεί περίπου το 40% του νησιού και αυτή ακριβώς η περίπτωση μας υπαγορεύει τη στάση μας απέναντι στη δική σας χώρα, γιατί είναι ταυτόσιμες, δυσάρεστες διεθνείς περιπτώσεις. Також це наш моральний обов'язок, який ґрунтується на історії, на боротьбі греків за найвищі цінності. Ми знаємо всі, що ми, греки, маємо травму турецького вторгнення на острів Кіпр. Ми не можемо прийняти ці зміни кордонів. Ви знаєте, що Кіпр вже 50 років є окупованим, його 40% острова окупований Туреччиною, і це саме такий же самий випадок, як і тимчасова окупація деяких регіонів України Росією. Και όπως ξέρετε, όταν τίθενται στο διεθνές επίπεδο και σε τόσο σοβαρές περιπτώσεις θέματα αρχών και αξιών, παραμερίζονται όλες οι άλλες σχέσεις, γιατί και η Ελλάδα διατηρούσε ιστορικά σχέσεις με τη Ρωσία, αλλά μπροστά στην απρόκλητη και παράνομη εισβολή, η θέση μας δεν μπορούσε παρά να είναι αυτή την οποία εδώ και σχεδόν 4 χρόνια επιδεικνύουμε. І незважаючи на те, що Грецію з Росією пов'язували дуже стосунки тісні, ми не можемо не бачити те, що порушаються кордони, порушається міжнародне право, і вже протягом 4 років Греція є на боці України в її боротьбі. Καλωσορίζοντας, κύριε Πρόεδρε, λοιπόν, εδώ στην Αθήνα, εσάς και τους αξιότιμους συνεργάτες σας, ήθελα να παρέξω τη διαβεβαίωση ότι η Ελλάδα θα συνεχίσει να στηρίζει τις προσπάθειές σας για όσο το δυνατόν γρηγορότερη κατάπαυση του πυρός στη δοκιμαζόμενη χώρα σας, η οποία κατάπαυση ευκταίο είναι πως θα οδηγήσει αργότερα σε μια δίκαιη και διαρκή ειρήνη, ώστε αυτή η περιπέτεια, αυτή η τρομερή δοκιμασία του λαού σας να λάβει τέλος. І тому я вітаю вас, пане президенте, вас і вашу шановну делегацію сьогодні та зобов'язую, що Греція продовжуватиме підтримувати ваші зусилля щодо негайного припинення вогню, щодо мира, що дозволить досягнути справжнього тривалого миру для українського народу. Και βεβαίως να σας υπογραμμίσω ότι η Ελλάδα είναι στήριγμα της Ουκρανίας στην επιδίωξή της να ενσωματωθεί στην Ευρωπαϊκή Ένωση υπό τους όρους της αιρεσιμότητας που υπάρχουν, αλλά είναι και στήριγμά σας όταν έρθει αυτή η ώρα για την ανοικοδόμηση της χώρας σας, ώστε όλα τα τραύματα
του πολέμου να διορθωθούν και να μείνουν πίσω. І хочу також вас запевнити, що Греція буде перебувати на боці України на її шляху до вступу в Європейський Союз. Ви маєте Грецію як партнера на цьому шляху. І коли будуть виконані всі передумови, ми будемо разом з вами підтримувати вас не тільки в вступі в Європейський Союз, але і подальшої післявоєнної відбудови України, щоб всі рани загоїлися, всі українські рани загоїлися. Дуже дякую, шановний пане президенте, дякую за запрошення, шановні присутні, шановні журналісти. Дякую за запрошення в вашу прекрасну державу. Передусім ми хочемо подякувати грецькому народові за таку непохитну підтримку України. Ви абсолютно праві, коли ви сказали, що з самого початку війни ви обрали бік України. Значить, закону і справедливості ми вам вдячні за всі ці майже 4 роки. Εξοχότατε κύριε Πρόεδρε, εξοχότατοι καλεσμένοι δημοσιογράφοι, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την θερμή υποδοχή εδώ στην Ελλάδα και χαίρομαι για την συνάντησή μας και η Ουκρανία και εκ μέρους της Ουκρανίας θα ήθελα να ευγνωμονώ όλον τον ελληνικό λαό για την ακλόνητη στάση του, για την ακλόνητη αλληλεγγύη του στους δύσκολους καιρούς και όπως έχετε πει, είπατε κύριε Πρόεδρε, η Ελλάδα βρίσκεται εδώ και σχεδόν 4 χρόνια στο πλευρό της Ουκρανίας, στον αγώνα της, γι' αυτό την ευχαριστούμε πολύ. І ми вдячні Греції за те, що повністю з першого дня, коли ми боролись за кандидатство в Європейському Союзі і продовжуємо битись за відкриття кластерів, то що на цьому шляху до майбутнього членства України в Європейському Союзі завжди Греція була на боці України, завжди нас не просто була, і завжди нас підтримувала. Ми за це також дуже дякуємо. Επίσης θα θέλουμε να ευχαριστήσουμε την ελληνική δημοκρατία ότι εδώ και 4 και παραπάνω χρόνια η Ελλάδα βρίσκεται στο πλευρό της Ουκρανίας όσον αφορά την πορεία της προς Ευρωπαϊκή Ένωση, όσον αφορά την ίδια την ένταξη αλλά και τις μελλοντικές συνομιλίες. Οπότε σας ευχαριστούμε, είμαστε ευγνώμονες ότι βρίσκεται και σε αυτό τον τομέα δίπλα μας και μας στηρίζετε. Ви знаєте, пане президенте, сьогодні великий такий виклик для України, українського народу – ця зима. Зима під російськими дронами, ракетами, під ударами щоденними. І тут не вистачає тільки політичної підтримки, тут є ще підтримка предметна. Я дуже радий, що упродовж цих місяців ми працювали над домовленостями двосторонніми щодо підтримки, енергетичної підтримки України. Και ξέρετε, κύριε Πρόεδρε, ότι έρχεται ο χειμώνας, ένας δύσκολος χειμώνας στην Ουκρανία. Υπάρχουν πολλές προκλήσεις για την Ουκρανία. Τα χτυπήματα είναι καθημερινά και με τα μη επανδρομένα και με τους πυράβλους. Οπότε εμείς ευχαριστούμε πρώτα απ' όλα για την πολιτική σας στήριξη, αλλά ευχαριστούμε και για την στήριξη στο ενεργειακό τομέα. Εδώ και μήνες είχαμε διαπραγματεύσεις όσον αφορά στη διμερή συνεργασία μεταξύ μας στο ενεργειακό τομέα. Я впевнений, що сьогодні упродовж всіх зустрічей, у нас сьогодні насичений день, ми вдячні за це вам і упродовж сьогоднішнього дня, я думаю, що ми реалізуємо такі важливі для України домовленості щодо енергетичної безпеки. Και σήμερα έχουμε μια γεμάτη ατζέντα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ ότι έχουν οργανωθεί συναντήσεις όχι μόνο εδώ, αλλά και αλλού και χαίρομαι ότι θα εφαρμόσουμε κάποια σχέδια που έχουμε για την ενεργειακή ασφάλεια της Ουκρανίας σήμερα εντός της πλούσιας ατζέντας μας και θα συζητήσουμε για την ενεργειακή της ασφάλεια. І також є важливий дуже гуманітарний аспект. Ми вдячні за те, що Греція в цьому напрямку нас підтримує. Ми сьогодні будемо піднімати питання знов щодо допомоги Україні з боку Греції, щодо повернення наших
українських діточок, яких вкрала ця війна, вкрала особисто Росія. І доєднання до коаліції щодо повернення дітей для нас дуже важливо. Ми будемо піднімати такі питання. Σήμερα επίσης θα συζητήσουμε τόσο σημαντικό για μας, για την Ουκρανία, θέμα, ανθρωπιστικό θέμα που ελπίζουμε και στην στήριξη της Ελλάδας, είναι η επιστροφή των απαχθέντων Ουκρανόπουλων που βρίσκονται σήμερα στην Ρωσία. Είναι δικά μας παιδιά και αναμένουμε την στήριξη της Ελλάδας να λάβει μέρος στην διεθνή συμμαχία όσον αφορά την επιστροφή των απαχθέντων παιδιών της Ουκρανίας σπίτι τους. Κύριε Πρόεδρε, επιτρέψτε μου να σας ευχαριστήσω για την αναγνώριση της στήριξης της Ελλάδος προς τη χώρα σας. Я хочу подякувати вам, що ви визнаєте підтримку Греції, підтримку України. Δεν μπορούσε να γίνει αλλιώς, κύριε Πρόεδρε, σαν σήμερα, πριν 42 χρόνια, ανακηρύχθηκε το αποσχιστικό ψευτοκράτος της Βόρειας Κύπρου από την Τουρκία. Ένα κράτος, εντός εισαγωγικών, ένα ψευτοκράτος, το οποίο έχει την αποδοκιμασία του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ και όλης της διεθνής κοινότητας. Сьогодні, 42 роки тому, була створена держава, вона не справжня держава, це держава так званого Північного Кіпру. Це не було підтримано Організацією Об'єднаних Націй і засуджений цей факт створення цієї несправжньої держави. Ο επιθετικός αναθεωρητισμός, η επίλυση των διαφορών με ένοπλη βία, η παραβίαση του διεθνούς δικαίου είναι κάτι το οποίο η Ελλάδα επουδενή δεν μπορεί να δεχτεί. Γι' αυτό και να είστε βέβαιος ότι η στάση μας απέναντι στη χώρα σας και στα θέματα που θίξατε, και τα ανθρωπιστικά και των απαχθέντων παιδιών και τα ενεργειακά, η στάση μας θα παραμείνει το ίδιο απαράλλαχτη δίπλα στην Ουκρανία. І ми знаємо, всі знаємо, що агресивний ревізіонізм, кордони, агресивна зміна кордонів за допомогою сили не може бути прийнятою з боку Греції. Також не може бути прийнята зневага до міжнародного права та застосування зброї, щоб вирішити якісь спори між державами. Тому Греція, я запевняю вас, пане президенте, буде перебувати на боці України під час всієї її боротьби за незалежність. Дякую. So, nice to meet you. Much honored for your visit. Wonderful. Thank you so much. Thank you, sir. Every success in Greece. Thank you. Bye-bye. Bye-bye. Γεια σας. Vamos!
Signing of letters of intent on natural gas sales agreement by Mr. Konstantinos Xifaras, Chief Executive Officer of DEPA Commercial SMSA, and Mr. Sergei Koretsky, Chief Executive Officer of Joint Stock Company, National Joint Stock Company Naftogaz of Ukraine, in the presence of the President of Ukraine, Mr. Volodymyr Zelensky, the Prime Minister of the Hellenic Republic, and the Ambassador of the United States of America to Greece, Ms. Kimberly Guilfoyle. Υπογραφή δήλωσης πρόθεσης για συμφωνία πώλησης φυσικού αερίου από τον κύριο Κωνσταντίνο Ξιφαρά, Διευθύνοντα Σύμβουλο της ΔΕΠΑ Εμπορική ΜΑΕ, και τον κύριο Σέργη Κορέτσκι, Διευθύνοντα Σύμβουλο της Joint Stock Company, National Joint Stock Company Naftogaz of Ukraine, παρουσία του Προέδρου της Ουκρανίας, κ. Βολοντίμιρ Ζελένσκι, του Πρωθυπουργού της Ελληνικής Δημοκρατίας, κ. Κυριάκου Μητσοτάκη, και της Πρέσβη των Ηνωμένων Πολιτειών στην Ελλάδα, κυρίας Κίμπερλι Γκιλφόιλ. Yes. Mr. President, you can go to the office, and then whenever you're ready for the first statements, you let us know. Αξιότιμε κύριε Πρόεδρε, φίλε Βολοντίμιρ, με χαρά σας υποδέχομαι και πάλι στην Αθήνα. Θέλω εξ αρχής να εκφράσω τον βαθύ αποτροπιασμό μου για την εντατικοποίηση των ρωσικών επιθέσεων και σε μη στρατιωτικές υποδομές με θύματα αμάχους. Στεκόμαστε δίπλα στον Ουκρανικό λαό. Και όπως γνωρίζετε, η Ελλάδα από την πρώτη στιγμή βρέθηκε στο πλευρό της Ουκρανίας απέναντι στη ρωσική εισβολή στο έδαφος της. Συμπαρατάχθηκε με τον αμυνόμενο απέναντι σε μια αιματηρή επιχείρηση η οποία παραβιάζει κάθε έννοια κυριαρχίας και νομιμότητας και μετήχε έμπρακτα στη στήριξη του λαού σας, μαζί με όλο το δυτικό κόσμο. Πρόκειται για μια στάση αρχής, η οποία πηγάζει από τον απόλυτο σεβασμό μας στον καταστατικό χάρτη των Ηνωμένων Εθνών, αλλά και στο διεθνές δίκαιο. Συνεπεί όμως και με την πεποίθησή μας ότι η χρήση ένοπλης βίας για σκοπούς επιθετικούς δεν μπορεί να είναι ανεκτή. Για την Ελλάδα το απαραβίαστο των συνόρων είναι αδιαπραγμάτευτο και κάθε παράνομο τετελεσμένο θα μας βρίσκει πάντα στην αντίθετη πλευρά. Το λέω αυτό έχοντας επίγνωση της σημασίας του για ένα έθνος, καθώς και για το δικό μας μένει ακόμα ανοιχτή η πληγή της Κύπρου, της εισβολής και της παράνομης κατοχής, 51 χρόνια μετά, μέχρι και σήμερα, του βορρά της Μεγαλονήσου. Είναι επόμενο, λοιπόν, να είμαστε υπέρ της ανεφόρων κατάπαυσης των εχθροπραξιών και φυσικό να ζητάμε τη δικαίωση του αγώνα σας για μια δίκαιη ειρήνη. Και συνεχίζουμε να ενισχύουμε στο μέτρο των δυνατοτήτων μας τη γενναία αντίσταση του λαού της Ουκρανίας. Να τον στηρίζουμε σε όλα τα φόρα, όπως και ειδικότερα στο Συμβούλιο Ασφαλείας, του οποίου η Ελλάδα είναι σήμερα μη μόνιμο μέλος, στα όργανα της Ευρωπαϊκής Ένωσης και βεβαίως στις διαδικασίες του Οργανισμού για την Ασφάλεια και τη Συνεργασία στην Ευρώπη. Να είστε βέβαιος,
κύριε Πρόεδρε, αγαπητέ Βολοντίμιρ, ότι στην Αθήνα έχετε έναν σταθερό σύμμαχο. Το έχουμε άλλωστε αποδείξει εφαρμόζοντας το σύνολο των ευρωπαϊκών κυρώσεων κατά της Μόσχας, παρά το μη αμεληταίο οικονομικό τους κόστος. Ενώ ταχθήκαμε υπέρ της ευρωπαϊκής πορείας της Ουκρανίας, μια σύνθετη και απαιτητική διαδικασία, στην οποία πάντως είμαστε έτοιμοι να συνδράμουμε. Αγαπητέ Βολοντίμιρ, οι σχέσεις των χωρών μας αποκτούν τώρα μια επίσης νέα κρίσιμη πτυχή. Αυτή της νέας ασφαλούς ενεργειακής αρτηρίας που χαράσεται από τον νότο προς το βορρά, από την Ελλάδα μέχρι την Ουκρανία. Και αυτό μέσω του υποδιαμόρφωση κάθετου ενεργειακού διαδρόμου και του διασυζητηρίου άξονα Αλεξανδρούπολης-Οδυσσού. Έτσι, η Ουκρανία αποκτά άμεσα πρόσβαση σε διαφοροποιημένες και αξιόπιστες πηγές ενέργειας, ενώ η Ελλάδα καθίσταται πλέον κόμβος τροφοδοσίας της κεντρικής και της Ανατολικής Ευρώπης με αμερικανικό υγροποιημένο φυσικό αέριο. Είναι μια καθοριστική συμβολή στην ενεργειακή σταθερότητα, την ανθεκτικότητα και την ασφάλεια, όχι μόνο της δικιάς μας, αλλά και της δικιάς σας περιοχής. Πρόκειται για ένα σχέδιο, το οποίο τώρα γίνεται εφικτό μετά από πολύ συστηματική δουλειά της ελληνικής κυβέρνησης και γίνεται εφικτό χάρη στη γεωγραφική θέση, τις υποδομές, αλλά και τις στρατηγικές συνεργασίες της Ελλάδος. Κυρίως αυτές που συνάφθηκαν στην Αθήνα, στο πλαίσιο της πολύ σημαντικής υπουργικής συνάντησης για τη διατλαντική ενεργειακή συνεργασία, μόλις την περασμένη εβδομάδα, δηλώνοντας πια ότι η χώρα μας αναγνωρίζεται διεθνώς ως ένα σημείο αναφοράς στην ευρύτερη περιοχή. Αλλά και από τη δήλωση πρόθεσης για τη Συμφωνία Πώλησης Φυσικού Αερίου που υπέγραψαν πριν από λίγο, παρουσία μας, η ΔΕΠΑ και η Ναύτογκας, για την κάλυψη των άμεσων αναγκών σας και να μπορέσετε να αντιμετωπίσετε τις προκλήσεις ενός δύσκολου χειμώνα. Και αυτή βέβαια η συμφωνία έρχεται σε συνέχεια και σε εφαρμογή των συμφωνιών της προηγούμενης εβδομάδος για την εξασφάλιση και τροφοδοσία αμερικανικού φυσικού αερίου. Μιλάμε ουσιαστικά για την άμεση, επαναλαμβάνω, άμεση ενεργοποίηση του κάθετου διαδρόμου που συνδέει την Ελλάδα με την Ουκρανία. Ενώ ταυτόχρονα θέλω να κάνω και μια μνήα στην συμφωνία την οποία υπέγραψε η ΓΕΚ-ΤΕΡΝΑ με την Ουκράνιδο Energy, σηματοδοτεί και αυτή την πρόσθετη υλοποίηση ενός έργου αντισοταμίευσης, το οποίο θα σταθεροποιήσει το ενεργειακό δίκτυο της Ουκρανίας. Η Ελλάδα, έτσι για να το πούμε πολύ απλά λόγια, καθίσταται ένας πάροχος ενεργειακής ασφάλειας για την πατρίδα σας. Και αναμφίβολα όλες αυτές είναι καταλυτικές εξελίξεις στον δρόμο για την οριστική απεξάρτηση από το ρωσικό φυσικό αέριο. Γιατί η Ευρώπη θα σταματήσει να αγοράζει ρωσικό φυσικό αέριο, το οποίο δεν θα μπορεί πια να εισέρχεται μεταμφιεσμένο στην Ήπειρό μας. Για τη χώρα μας να πρωταγωνιστεί στις περιφερειακές πρωτοβουλίες με αυτόν τον στόχο, έχοντας ως αιχμή την Αλεξανδρούπολη, το σημείο κλειδί από το οποίο εξάλλου περνά ήδη συμμαχική και ανθρωπιστική βοήθεια προς την Ουκρανία. Με τον πρόεδρο Ζελένσκι συζητήσαμε επίσης τρόπους περαιτέρω στήριξης της Ουκρανίας, πάντα σε συνεργασία με τους εταίρους μας, καθώς και τις περαιτέρω προοπτικές της διμερούς συνεργασίας μας. Και μία από τις πιο σημαντικές αφορά τη συνδρομή μας στην μεταπολεμική ανοικοδόμηση της Ουκρανίας, με ελληνικές εταιρείες οι οποίες διαθέτουν τεχνογνωσία και εμπειρία να συμβάλλουν καθοριστικά σε αυτήν την τιτάνια προσπάθεια ανασυγκρότησης της χώρας σας, ώστε να κλείσουν όσο το δυνατόν πιο σύντομα τα τραύματα του πολέμου. Θα είμαστε παρόντες τόσο στο κατασκευαστικό τομέα, μέσω συμπράξεων δημοσίων και ιδιωτικών φορέων, όσο και στα πεδία της ψηφιοποίησης, της υγείας, της προστασίας των πολιτιστικών μνημείων. Και ας μου επιτραπεί μάλιστα να επαναλάβω το ιδιαίτερο ενδιαφέρον μας για την Οδυσσό. Την έχω επισκεφθεί εξάλλου, αγαπητέ Βολοντίμιρ, 2 φορές. Είναι μια πόλη σύμβολο
με ιστορικούς και πολιτιστικούς δεσμούς με την Ελλάδα. Είναι ταυτόχρονα και μια πόλη έμπνευση των Ουκρανών. Είναι μια πόλη γέφυρα ανάμεσα στη Μαύρη Θάλασσα, την Κεντρική Ευρώπη, τη Μεσόγειο, αλλά είναι και μια πόλη νήμα, η οποία ενώνει την Ελλάδα με την Ουκρανία. Θα έλεγα ότι είναι μια φυσική συνέχεια της ιστορίας, η οποία συνέδεσε τους λαούς μας στο πέρασμα του χρόνου. Έλληνες έζησαν επί αιώνες στις ακτές του Ευξήνου Πόντου, πρόκοψαν και προσέφεραν εκεί. Οι σχέσεις μας, συνεπώς, έχουν πολύ ισχυρές ρίζες, σήμερα ενισχύονται και εξελίσσονται και βέβαια θα ενισχυθούν ακόμα περισσότερο αφού κλείσει το παρόν κεφάλαιο. Αγαπητέ Βολοντίμιρ, οι γυναίκες και οι άντρες της Ουκρανίας πολεμούν εδώ και σχεδόν 4 χρόνια με απαράμιλη γενναιότητα για την ελευθερία τους, κερδίζοντας καθημερινά το σεβασμό και το θαυμασμό μας, δίνοντας μαθήματα γενναιότητας και ανθεκτικότητας και εμπνέοντας κάθε δημοκρατικό πολίτη από άκρη σε άκρη της Ευρώπης. Ας ξέρουν ότι η Ελλάδα είναι και θα εξακολουθεί να είναι μαζί τους. Κλείνω εκφράζοντας την ικανοποίησή μου για το άριστο επίπεδο συνεργασίας μεταξύ των χωρών μας που σήμερα επιβεβαιώσαμε στην προοπτική μιας αμοιβαίας σύμπλευσης, πολιτικής, οικονομικής και ιδιαίτερα σημαντικής ενεργειακής. Θέλω να σας ευχαριστήσω θερμά για την παραγωγική και ουσιαστική μας συνάντηση και πάλι καλώς όρισες στην Αθήνα. Дуже дякую. Дякую, дорогий Кіріакос. Дуже дякую тобі за такі слова підтримки, за такі теплі слова. Пане прем'єр-міністре, шановні присутні, панове журналісти, дорогий народе Греції. Перш за все, це велика вдячність вам від всього нашого народу за таку принципову і відчутну підтримку Греції, нашого захисту в цій війні, наших людей, підтримки нашого суверенітету, територіальної цілісності, незалежності України. Греція від перших днів повномасштабного вторгнення Росії і вже більше 3 років цієї війни допомагає нам, бере участь у спільній роботі з Європою, з іншими партнерами, щоб все ж таки ми досягли тих умов, коли мир стане можливим. І ми дійсно цінуємо вашу підтримку, вашу небайдужість. Сьогодні у нас надзвичайно важлива домовленість. Домовленість щодо постачання газу в Україну. Фактично, щоночі зараз росіяни завдають ударів по нашій інфраструктурі. Найбільше по енергетичній інфраструктурі. Більшість електростанцій в Україні, наш видобуток газу, наші теплові станції стали просто мішенями для ракет, балістичних ракет, дронів, іранських дронів, північно-корейських ракет. Багато всього летить в Україну. Ми відновлюємо щоразу, коли росіяни руйнують, але це дійсно вимагає часу, вимагає багатьох зусиль, обладнання, що стосується газу, це вимагає імпорту газу, щоб компенсувати знищення росіянами нашого власного видобутку. Наші домовленості з Грецією сьогодні – це важлива частина великого енергетичного пакету, який ми підготували на цю зиму, щоб забезпечити Україну газом. Я хочу подякувати тобі ще раз, дорогий друже, і дякую твоїй команді, компаніям за те, що ми можемо це здійснити. Шановний пан прем'єр-міністр, дякую тобі особисто і всім, хто допомагає, щоб такі домовленості вони були і щоб ми їх могли реалізувати. Постачання газу розпочнеться вже в січні. І це важливо, що в першому кварталі будуть реалізовані наші перші домовленості. І також, крім домовленості про оперативне постачання газу, є і довгострокові домовленості. Ми сьогодні про це говорили з прем'єр-міністром, наші керівники компаній енергетичних про це говорили, про це домовлялися. І тут, як сказав вже прем'єр-міністр Міцотакіс, є домовленості, які
відбулись наші двосторонні, а також є велика подяка і американським компаніям, Міністерству енергетики, президенту Сполучених Штатів Дональду Трампу за те, що ми зможемо отримати не тільки газ природний від Греції, а також через Грецію, тому що це дійсно така світова інфраструктура, яка є саме в Греції. Ми зможемо отримати енергетику зі Сполучених Штатів Америки. Ми вдячні народу Сполучених Штатів і президенту ще раз. Що стосується нашого фронту, я сьогодні поінформував прем'єр-міністра про ситуацію у нас на фронті, про перспективи, про можливості, які є зараз, щоб активізувати дипломатію та допомогти наблизити закінчення цієї війни. Ключове – це продовження тиску на Росію, яка почала цю війну, та робить все для її затягування. Тільки за цей рік були вже десятки можливостей для припинення вогню та більш суттєвих кроків, щоб гарантувати безпеку, але всі такі мирні пропозиції були відкинуті Росією. Саме тому вона заслуговує на подальші санкції, саме тому вона заслуговує на подальший тиск. Ми будемо дуже вдячними Греції за підтримку відповідних рішень на рівні Європейського Союзу. І надзвичайно цінуємо те, що Греція підтримує наші гуманітарні зусилля, наші намагання повернути додому викрадених Росією українських дітей. І це тисячі дітей, а також цивільних та наших військовополонених. Це дуже болісна тема, скажу вам відверто. Деякі полонені утримуються Росією на території тимчасово окупованої, на території Росії також утримуються ще з 2014 року, коли почалася агресія проти нас, і ми стараємось повернути всіх наших людей, всіх наших дорослих, наших діточок. Ми будемо вдячними Греції за допомогу в цьому. Всі списки ми готові надати. Окремо я хочу подякувати за підтримку Грецією євроінтеграції для України. Це частина, до речі, важливих гарантій безпеки для всієї Європи, передусім геополітичної і економічної безпеки. Час цієї війни та всі наявні виклики – енергетичні, логістичні, необхідність розвивати промисловість Європи, захищати Європу від будь-яких вторгнень – все це потребує масштабної щоденної взаємодії і, звісно, правильно взаємодіяти на рівні Європейського Союзу. Ми розраховуємо також на участь Греції та грецьких компаній в нашій відбудові після війни. І сьогодні ми представили Греції наші можливості в сучасному оборонному виробництві. Україна, захищаючись в цій війні, розробила дуже багато зразків дійсно ефективної зброї. Ми запрошуємо партнерів до співпраці, до спільного виробництва, спільних зусиль заради більш міцних арсеналів Європи. Ми сподіваємось на результати. Слава Україні! Дякую тобі.